πρέπει απλά να το καλύψουμε, παιδιά. Αυτό είναι το. Με αλουμινόχαρτο, όχι με λαδόκολλα. Πρώτα λαδόκολλα και καπάκι αλουμινόχαρτο. Και η συνταγή σου αυτό δείχνει. Νομίζω αυτό που λες δεν ισχύει. Είμαι σίγουρη. Πού, δείξτε το μου. Αλλά αλήθεια το ότι με αμφισβητείς με στενοχωρεί. Παιδιά, Δηλαδή- εγώ λέω να μην το τυλίξουμε. Άντε πάλι. Δες αγόρι Delivery μου. γονίλο σε βλέπω. Αγόρι μου. Εσύ με λες κοπέλα μου και κοπέλα μου. Ναι, αλουμινόχαρτο. Όχι, πρώτα έχει βάλει λαδόκολλα, σου λέω. Πόντι, δεν τη βλέπω. Περίμενε. Στο μυαλό σου είναι η λαδόκολλα. Το είδα, ρε παιδί μου, και δεν καταλαβαίνω. Πού είναι η λαδόκολλα? Στον ύπνο σου. Να σου πω κάτι, όπως και να έχει, πρώτα θέλει λαδόκολλα. Δεν Απευθείας. θέλει λαδόκολλα. Γιατί δεν με πιστεύεις, σε παρακαλώ. Αλουμινόχαρτο μόνο, δεν θέλει λαδόκολλα. Πρώτα μία λαδόκολλα και καπάκι, 2 αλουμινόχαρτα. Πού την είδε τη λαδόκολλα? Στην άλλη συνταγή, αλλά γίνεται, γιατί δεν με πιστεύεις. Θα πέσει παντόφλα, λέει η original. Λοιπόν, παιδιά, την κάνουμε σωστά. Καλά, εντάξει, κάνει ό,τι θέλει η κοπέλα. Κάνω ό,τι λέει η συνταγή. Ρε Στέλιο! Ορίστε, δείτε τι ωραίο που είναι. Ήταν ωραίο πριν, Το τώρα κάναμε έχει γίνει. σπιτάκι. Στέλιο. Λοιπόν, έλα να βάλουμε αλουμινό. Έχει δίκιο ο Στέλιος, λέει ο Greek Gamer. Παιδιά. Δεν θα ψηθεί τίποτα, το έχεις καλύψει. Το έχεις καλύψει. Ρε Στέλιο, πας καλά! Πας καλά! Μα το έχεις ντύσει, ρε παιδί μου. Το Μα έχεις κάνει, να δεν το θα πάει ντύ- πουθενά τίποτα. Να το ντύσουμε πρέπει. Το κάνουμε σαν φωλίτσα. Αλήθεια. Μα δεν θα ψηθεί αυτό το πράγμα. Και ο σεφ εδώ πέρα αυτό δείχνει. Chat. Γράψτε λίγο στα σχόλια. Κοιτάξτε τι έχει κάνει. Έχει βγάλει Έτσι γίνεται. 20 στρώσεις. Ρε παιδί, δεν θα το φάμε έτσι. Τι είναι αυτό? Ρε Στέλιο, 2 στρώσεις αλουμινόχαρτο θέλει και μία λαδόκολλα. Δεν καταλαβαίνω γιατί δεν πιστεύεις. Ορίστε. Πείτε ρε chat, είναι ωραίο αυτό το πράγμα που έκανε. Ναι, έτσι πρέπει να το κρύψουμε. Δεν ψήνεται ούτε με αίτηση, λέω ο Τι Κάλιστος. λέτε, μωρέ. Μόνο αλουμινόχαρτο παιδιά, λέει, είσαι σε κύμπρα. Παιδιά, η λαδόκολλα δεν είναι ότι το σταματάει από το να ψηθεί, ας πούμε. Τι Βάλτε πάθατε. και ένα φούτερ από πάνω, λέει ο Μάνο. Μα έτσι το κάνουμε. Μόνο αλουμινόχαρτο θέλει, όλοι στο λένε. πάλι. Όλοι στο Ρε λένε. παιδιά, Όλοι δεν στο λένε. καταλαβαίνω τώρα τι γίνεται. Γιατί! Έχω προσπαθήσει τόσο πολύ για αυτή την εκπομπή και μου τα γαμάς! Στέλιο, θα σπάσει την πόρτα. Πας καλά. Τι. Γιατί είναι αυτό! Τι είναι αυτό! Έτσι πρέπει να είναι, γιατί δεν το καταλαβαίνεις αυτό το πράγμα. Ωραία, οκ, βάλτε έτσι τρόπο. Αφού αυτό θέλεις. Κάνουμε ό,τι θέλεις πα κάθε φορά. Άντε πάλι, κάνουμε ό,τι λέει η συνταγή. Δηλαδή, εσύ εμπιστεύεσαι όλους τους ανθρώπους να σου λένε κάτι. Είτε πρέπει να το τυλίξουμε, κρυώνει. Μια χαρά Βάλτε είναι. στο φούρνο να μην το βλέπω αυτό το έξτρα. Τέλειο, έτσι γίνεται. Λοιπόν, θα το βάλεις εσύ στο φούρνο. Σύση, θα ήθελα πολύ να το πάρω πάνω μου, αλλά. Ωραία, πάρ' το πάνω σου. Εγώ δεν το έχω ξανακάνει, μισή το ώρα θα το λέω. αυξήσουμε έτσι και μετά θα τα βγάλουμε αυτές τις αίδειες. Εντάξει. Δεν έχω να σχολιάσω κάτι σε αυτό. Λοιπόν, πάμε παρακάτω, παιδιά. Έχουμε να κάνουμε και Γιατί πίτες. ξαναμπήκε αυτό το πράγμα. Τι? Πώς μπήκε αυτό από μόνο του?